Κινητοποίηση πραγματοποίησαν σήμερα οι αγρότες στην Άρτα, εκφράζοντας την έντονη δυσαρέσκεια και την αγανάκτησή τους για τα προβλήματα που αντιμετωπίζει ο πρωτογενής τομέας. Η κινητοποίηση πραγματοποιήθηκε στον απόϊχο της πρόσφατης συνάντησης των αγροτικών εκπροσώπων με τον Πρωθυπουργό, στην οποία υπήρξε παρουσία εκπροσώπου από την Άρτα. Ωστόσο, όπως τονίζουν οι ίδιοι, τα αιτήματά τους παραμένουν χωρίς ουσιαστικές απαντήσεις. Οι αγρότες συγκεντρώθηκαν αρχικά και στη συνέχεια προχώρησαν σε πορεία στο κέντρο της πόλης. Στάση διαμαρτυρίας πραγματοποιήθηκε έξω από το κατάστημα της Τράπεζας Πειραιώς, όπου συγκεντρωμένοι πέταξαν συμβολικά χώμα, βαβάκι και πορτοκάλια, θέλοντας με αυτόν τον τρόπο να αναδείξουν το αδιέξοδο στο οποίο έχουν περιέλθει με το αυξημένο κόστος παραγωγής και τις χαμηλές τιμές των αγροτικών προϊόντων. Η κινητοποίηση συνεχίστηκε στην πλατεία Κιλκής, όπου οι αγρότες συγκεντρώθηκαν εκ νέου και προχώρησαν σε δηλώσεις. Εκεί μίλησε ο πρόεδρος του Αγροτικού Συλλόγου Άρτας, Βαγγέλης Μπέτσας, ο οποίος εξέφρασε την έντονη αγανάκτηση του αγροτικού κόσμου, τονίζοντας ότι τα προβλήματα είναι διαχρονικά και οξύνονται, ενώ τα μέτρα στήριξης κρίνονται ανεπαρκή. Όπως ανέφερε, οι αγρότες δεν μπορούν να αντέξουν άλλο το βάρος του αυξημένου κόστους καυσίμων, εφοδίων και ενέργειας, ενώ οι αποζημιώσεις και οι ενισχύσεις δεν ανταποκρίνονται στις πραγματικές ανάγκες. Πετάξαμε σκουπίδια και στην Τράπεζα Πειραιώς, που είναι όλες μας οι περιουσίες υποθηκευμένες στην πρώην αγροτική, και εδώ πετάμε σκουπίδια. Είναι αυτά που θα τρώει ο ελληνικός λαός με αυτά που θα φέρουν από τη Λατινική Αμερική. Τέτοια θα μας ταΐζουνε, σκουπίδια, και τα δικά μας τα προϊόντα τα είναι στα αζήτητα. Χθες στη συνάντηση με τον Πρωθυπουργό και το κλιμάκιο που είχε με υπουργούς και υφυπουργούς και όλους τους παρατρεχάμενους, δεν δόθηκε καμία ουσιαστική λύση στα προβλήματά μας, που είμαστε πάνω από 50 μέρες στο δρόμο. Εμείς δεν θα σταματήσουμε αυτόν τον όμορφο αγώνα που ξεκινήσαμε, θα συνεχίσουμε να καταγγείλουμε ότι και σήμερα ο βουλευτής Άρτας έφραξε με αστυνομικές δυνάμεις και κατασταλτικές δυνάμεις στο γραφείο του, τρομαγμένος από τις προηγούμενες ημέρες από τους αγώνες των αγροτών. Θα τον επισκεφτούμε όποτε εμείς αποφασίσουμε. Άλλωστε ό,τι κάνουμε το αποφασίζουμε πρώτα, και θα τον επισκεφθούμε γιατί πραγματικά έχει δείξει ένα αντιαγροτικό πρόσωπο προς τους αγρότες της Άρτας, αυτά τα νέα τα παιδιά που χρεώθηκαν για να μπορέσουν να ζήσουν στον τόπο τους. Αυτή είναι η κατάσταση. Εμείς φεύγουμε με το κεφάλι ψηλά. Αυτό τον όμορφο αγώνα θα το συνεχίσουμε και είμαστε ήδη νικητές. Φάνηκε και στο πρόσωπο του Πρωθυπουργού. Το ομολόγησε, έχετε δίκιο, είναι δίκαια τα αιτήματά σας, αλλά βέβαια τα δημοσιονομικά και οι αποφάσεις της κοινής αγροτικής πολιτικής δεν μας επιτρέπουν να σας δώσουμε περισσότερα. Εμείς ξέρουμε ότι θα μας δώσει κι άλλα, γιατί αν δεν μας δώσει θα κάνουμε μεγαλύτερους αγώνες. Πάμε στα χωριά μας, δυναμώνουμε τους αγροτικούς συλλόγους και την Ομοσπονδία και συνεχίζουμε, δεν το βάζουμε κάτω. Πόση ώρα κράτησε η συνάντηση και τι άλλο υπόθηκε? Κράτησε 4,5 ώρες η συνάντηση. Από την πλευρά μας ο Σύπηρος τον ρώτησε γιατί, αφού έχουμε 3 ποτάμια στην Άρτα, δεν μπορούμε να ποτίσουμε, γιατί πνιγόμαστε το χειμώνα και διψάμε το καλοκαίρι, γιατί με τη μεγάλη πυρκαγιά στο Δήμο Ζηρού και στο Δήμο Αρτέων μέσα στα ποτάμια δεν είχαμε μέσα πυρόσβεσης, γιατί δεν προχωρούν σε έργα που θα μειωθεί το κόστος παραγωγής, όπως έργα να ποτίζονται οι ελιές που ξεραίνονται πάνω από το πουρνάρι, να εκμεταλλευτούμε το νερό από το πουρνάρι. Για όλα αυτά μας είπε ότι θα το κοιτάξει, ότι θα μας ξαναδεχτεί, και για τους μελισσοκόμους με τα τεράστια προβλήματα και για τους κτηνοτρόφους πάλι με τα τεράστια προβλήματα, αλλά και όλες οι καλλιέργειες δεν πάνε καλά. Το ομολόγησε και ο ίδιος.
μας είπε ότι ο αγώνας μας είναι δίκαιος και τα αιτήματά μας είναι δίκαια και θα προσπαθήσει, λόγια βέβαια, θα προσπαθήσει να δώσει όπου μπορεί λύση. Γι' αυτό και εμείς δεν τα παρατάμε, θα είμαστε εδώ συνέχεια να το τσιγκλάμε, να το πούμε έτσι εισαγωγικά, ούτως ώστε να κερδίσουμε έστω και αυτά τα ψίχουλα που έδωσε, γιατί αν δεν ήμασταν στα μπλόκα δεν θα δίναν τίποτε και θα παίρναν πολύ περισσότερο ακόμη. Άρα θα συνεχίσετε με τα μπλόκα κανονικά. Τα μπλόκα είναι μια μορφή αγώνα, θεωρούμε ότι έχει κορυφωθεί αυτή η μορφή αγώνα, συνεχίζουμε με άλλες μορφές δράσης και θα δούμε τι θα γίνει. Δεν το βάζουμε 100, δεν τα παρατάμε. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Παρέμβαση έκανε και μέλος του Συλλόγου Μελισσοκόμων, το οποίο αναφέρθηκε στις ιδιαίτερες δυσκολίες που αντιμετωπίζει και ο κλάδος της μελισσοκομείας, επισημένοντας ότι η ακρίβεια και περιβαλλοντικές συνθήκες απειλούν άμεσα τη βιωσιμότητα των εκμεταλλεύσεων. Εμείς ουσιαστικά τα περισσότερα από τα αιτήματά μας ήταν χωρίς δημοσιονομικό κόστος, δασαρχία, πρόσβαση στο δάσος, χρήση καπνιστηριού, ελληνοποιήσεις. Παρ' όλα αυτά τίποτα από όλα δεν ικανοποιήθηκε. Παραμένουμε στο ίδιο σημείο. Υποσχεθήκαν μια διυπουργική συνάντηση, αλλά τίποτε άλλο. Μέχρι εκεί. Δεν είσαι ευχαριστημένος με τίποτα από αυτά που υπόθηκαν? Τίποτα. Καμία δέσμευση? Τίποτα. Μόνο υποσχέσεις. Ενώ, επαναλαμβάνω, κανένα δημοσιονομικό κόστος για το κράτος. Άρα και εσείς θα είστε κοντά σε όλους τους Ομοσπονδία Αγροτικών Συλλόγων. Συνεχίζετε κανονικά τα μπλόκα σας. Κανονικά. Οι αγρότες ξεκαθάρισαν ότι οι σημερινές κινητοποιήσεις αποτελούν μέρος ενός ευρύτερου αγώνα και δήλωσαν αποφασισμένοι να συνεχίσουν τις δράσεις τους εφόσον δεν υπάρξουν ουσιαστικές λύσεις και άμεσες παρεμβάσεις από την πολιτεία για τη στήριξη του πρωτογενούς τομέα και του εισοδήματός τους.